Συναδέλφοι, συνάδελφοι, τα 13 συνδικάτα που συμμετέχουν στο ξεδίπλωμα αυτής της μεγάλης δράσης ενάντια στις ελαστικές σχέσεις εργασίας και τα σύγχρονα δουλεμπορικά, τις τελευταίες 20 μέρες αναπτύξαμε πολύμορφη δράση. Πραγματοποιήσαμε δύο παραστάσεις διαμαρτυρίας σε δουλεμπορικά γραφεία, ήρθαμε σε επαφή με δεκάδες χιλιάδες εργαζόμενους από τους κλάδους μας, μοιράζοντας την ανακοίνωση, ανοίγοντας πραγματικό διάλογο γύρω από το ζήτημα. Χαιρετίζουμε τα μέλη των σωματείων μας, που δραστήρια κάναν αυτή την πρωτοβουλία δική τους υπόθεση και με τη συμβολή τους πραγματοποίησαν ένα πλατή άνοιγμα στα εργοστάσια και στα γραφεία των επιχειρήσεων, στα τρόφιμα, στον τύπο, στο φάρμακο, στην κλωστηφατουργία, στο μέταλλο, στη χημική, στην ενέργεια. Παίρνοντας την ανακοίνωση στα χέρια τους, πολλοί ήταν αυτοί που κοντοστάθηκαν το πρωινό στην πύλη και ρίχνοντας μια ματιά, απάντησαν πίθετα. Έχετε δίκιο. Αυτή είναι η επιβεβαίωση ότι για χιλιάδες εργαζόμενους είναι βραχνά στο θέμα της εργασίας. Αυτές ακριβώς οι ευέλικτες σχέσεις διαρκώς μεγαλώνουν, γιγαντώνουν, θα λέγαμε, με μεγάλους ρυθμούς εις βάρος των μόνιμων και σταθερών σχέσεων εργασίας. Ενδεικτικά, αναφέρθηκε το πρώτο εξάμεινο του 2019, το 51,7% των νέων προσλήψεων ήταν με μερική απασχόληση και εκπεριτροπή σε εργασία και μόλις το 48,3% με πλήρως ωράριο. Αυτές οι εργασιακές σχέσεις εμφανίζονται με διάφορες μορφές. Με τις SOF, σχέσεις ορισμένου χρόνου, με την εκπεριτροπή σε εργασία, μερικές ημέρες μέσα στο μήνα, ανάλογα με τις ανάγκες του εργοδότη, με τη δουλειά που αμείβεται με το κομμάτι, το λεγόμενο φασόν και άλλα. Αυτές γεννάν απαράδεκτες καταστάσεις και συνθήκες για τους εργαζόμενους. Άλλος περιμένει στο τηλέφωνο αν θα χτυπήσει για να πάει την επόμενη μέρα στη δουλειά. Άλλος ζει με την ανασφάλεια αν θα ανανεωθεί η σύμβασή του. Και άλλος που ξέρει ότι τελειώνει το έργο και τον περιμένει η ανεργία, το ψάξιμο ένας σύγχρονος Γολγοθάς. Πολλές φορές η ίδια η πραγματικότητα ξεπερνάει την περιγραφή του προβλήματος, καθώς οι ίδιοι εργοδότες που αξιοποιούν αυτές τις μορφές σχέσεων εργασίας έχουν τρομερή φαντασία, η οποία υποκινείται από την ακόρεστη δίψα τους για τη μεγιστοποίηση των κερδών τους, φτάνοντας στο σημείο να χρησιμοποιούν εργαζόμενους με συμβάσεις μίας ημέρας. Πλάι και πάνω σε αυτές τις ζωφερές συνθήκες δουλειάς εμφανίζονται με παρασιτική σχέση με την εργασία τα λεγόμενα γραφεία ενοικίασης εργασίας, αυτά που ο κόσμος τα έχει βαφτίσει δουλεμπορικά. Εργολάβοι που δεν νοικιάζουν μηχανήματα, αλλά ανθρώπινη εργασία. Νοικιάζουν εργάτες και εργάτριες, υπάλληλους, ακόμα και επιστήμονες. Η κατάσταση και εκεί δεν είναι ομοιόμορφη. Υπάρχουν περιπτώσεις που εργάτες αποσχολούνται ως εργολαβικοί για χρόνια. Κάνουν μια συγκεκριμένη δουλειά, πολλές φορές εξειδικευμένοι, αμείβονται και με τις ισχύουσες συμβάσεις, ανάλογα πάντα και με την παρέμβαση των σωματείων για την εφαρμογή των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Χρόνια ολόκληρα καλύπτουν πάγιες ανάγκες, κάνουν την ίδια δουλειά που κάνει και ένας εντός εισαγωγικών μόνιμος, τα λέγαμε, ή έχουν αντικαταστήσει κάποιον μόνιμο. Ωστόσο, παραμένουν εργάτες και εργάτριες δεύτερης διαλογής, παίρνοντας λιγότερα χρήματα για την ίδια δουλειά σε σχέση με τους μόνιμους, ενώ είναι συχνό το φαινόμενο της υποχρεωτικής άδειας για να μην εδραιώνουν δικαίωμα πρόσληψης στις επιχειρήσεις που τους απασχολούν. Υπάρχουν περιπτώσεις που οι εργαζόμενοι δεν έχουν καμία σταθερά. Δεν ξέρουν ποια μέρα θα δουλέψουν, για πόσο θα δουλέψουν, πόσο θα πληρωθούν. Χτυπάει το τηλέφωνο, είναι on call όπως τους λένε, στις 11 το βράδυ και τους λένε 6 ώρα το πρωί να είσαι εκεί. Εκεί αξιοποιούν ολάκερες στρατιές ανέργων, οι οποίοι από την καταδίκη της ανεργίας διαλέγουν τη μισοδουλειά. Εκεί που τα μεροκάματα είναι μεροκάματα πείνας, συνήθως 3 ή 4 ευρώ την ώρα, δεν αμείβονται υπεροριακά, τους ξεζουμίζουν για όσες ώρες τους χρειάζονται, συνήθως πέραν των 12 ώρων. Δεν παίρνουν δώρα, επίδομα άδειας, ούτε καταφέρουν να μπουν στο Ταμείο Ανεργίας. Κοινός παρανομαστής όμως και των δύο περιπτώσεων είναι ότι κάποιοι θησαυρίζουν από το επάγγελμα του δουλέμπουρα, που μπορεί τυπικά να έχει απαγορευτεί με νόμους, όμως με τα δικά του σύγχρονα χαρακτηριστικά όχι απλά υπάρχει, αλλά αποτελεί και κινητήριο μοχλό στην ικανοποίηση της ανάγκης του κεφαλαίου για κερδοφορία. Μα θα πούν κάποιοι απολογητές της αστικής τάξης, δεν ισχύει αυτό. Οι εργάτες είναι ελεύθεροι να πουλήσουν την εργατική τους δύναμη όπου αυτοί θέλουν, για όσο αυτοί θέλουν. Δεν τους υποχρεώνει κανείς. Τυπικά, νομικά, σωστό είναι αυτό. Ας μας πούν όμως αυτοί οι κύριοι πόσο ελεύθερος είναι κάποιος να μην μπορεί να πάει ένα γάλα στο παιδί του. Αξιοποιώντας τις χιλιάδες ανέργων, τον εφεδρικό στρατό ανέργων όπως πολύ σωστά έχει χαρακτηριστεί, πατάνε στην ανάγκη τους για δουλειά,
και τους χειρίζονται σαν μια δεξαμενή φθηνού ευέλικτου εργατικού δυναμικού που προσαρμόζεται στις ανάγκες των επιχειρηματιών. Όμως κανείς από δά αυτούς τους εκμεταλλευτές δεν νοιάζεται για τις ανάγκες των εργατών. Ας ρίξουμε όμως μια ματιά στο πώς αυτοί οι εκμεταλλευτές φτάνουν να είναι νομότυπα καλυμμένοι και αξιοπρεπείς εργοδότες κατά τα άλλα. Βέβαια, στον καπιταλισμό είναι συνταγματικά και νομοθετικά κατοχυρωμένη η εκμετάλλευση της εργασίας και σε καμία περίπτωση δεν ξεχωρίζουν οι εκμεταλλευτές σε καλούς και κακούς μεταξύ τους. Αυτές οι μορφές της σχέσης εργασίας αποτελούν οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που βασίζεται στην ελεύθερη διακίνηση υπηρεσιών και προσωπικού και ήδη εφαρμόζονται κατά κόρον στις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βάση τους είναι η θεωρία ότι η εργασία δεν είναι δικαίωμα, αλλά εμπόρευμα που στην ελεύθερη αγορά πουλιέται και αγοράζεται σε ό,τι τιμή πιάσει. Η Λευκή Βίβλος, που εγκρίθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση το 1993, είχε σαν δόγμα της τρεις βασικούς άξονες: ανταγωνιστικότητα, ανάπτυξη, απασχόληση. Συνδέοντας το πρόβλημα της ανεργίας με την αύξηση των κερδών του κεφαλαίου, εστιάζοντας τη μείωση της τιμής της εργατικής δύναμης, με την καθήλωση των μισθών, την ανατροπή βασικών εργασιακών και ασφαλιστικών δικαιωμάτων. Συνοπτικά, εστίαζε στην επέκταση της μερικής και της προσωρινής απασχόλησης, στο μοίρασμα και την ανακύκλωση της ανεργίας, στην εξασφάλιση φτηνής εργατικής δύναμης και στην βελτίωση των όρων της ανταγωνιστικότητας για το κεφάλαιο. Συνέχεια δόθηκε με τη Σύνοδο Κορυφής στο Λουξεμβούργο το 1997, όπου με πρόσχημα την αντιμετώπιση της ανεργίας ανάμεσα σε άλλα, δόθηκε η κατεύθυνση για τη δημιουργία και την επέκταση ενός δουλεμπορικού κυκλώματος, που στηρίζεται σε ιδιωτικά γραφεία, επιχειρήσεις εξέβρεσης εργασίας, γραφεία ενοικίασης εργαζομένων, η οποία επιβεβαιώθηκε με την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το 2008, που υπερψήφισαν οι ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟ. Αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση διαχρονικά στήριξαν και στηρίζουν τόσα χρόνια οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ. Με πιο πρόσφατο τον νόμο 4052 του 2012 περί ιδιωτικών γραφείων ευρέσεως εργασίας, υλοποιούν αυτές τις κατευθύνσεις. Έχουν προσυπογράψει και έχουν νομιμοποιήσει τη λειτουργία τέτοιων γραφείων. Η ενίσχυση της ύπαρξης μιας μεγάλης ποικιλίας μορφών ευέλικτης εργασίας αποτελεί βασική επιλογή της Ευρωπαϊκής Ένωσης τόσο σε εθνικό όσο και σε ευρωενωσιακό επίπεδο, με αποτέλεσμα να λαμβάνονται μέτρα προς τη συγκεκριμένη κατεύθυνση και μάλιστα τα διάφορα ρυθμιστικά προστατευτικά μέτρα που λαμβάνονται και παρουσιάζονται ως θετικά και ωφέλιμα για τους εργαζόμενους, στην ουσία να διαμορφώνουν τους όρους για την εδραίωση της ευελιξίας στην εργασία. Το τσάκισμα δηλαδή των δικαιωμάτων των εργαζομένων για τη στήριξη των συμφερόντων του μεγάλου κεφαλαίου. Βέβαια, αν και κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν χωράει αμφιβολία ότι αυτά τα μέτρα ήταν και είναι απέτηση των Ελλήνων βιομηχάνων και εργοδοτών για την ενίσχυση της κερδοφορίας τους και της ανταγωνιστικότητάς τους. Αξιοποιούν αυτό το ξύλωμα των εργασιακών σχέσεων, αντικαθιστώντας εργαζόμενους που έχουν σταθερές εργασιακές σχέσεις και ωράριο, με ελαστικά απασχολούμενος, ανάλογα με τις ανάγκες της παραγωγής και της αγοράς, με χαμηλότερες αποδοχές, χωρίς υποχρεώσεις δώρων, αποζημιώσεων και άλλων παροχών. Ταυτόχρονα, η ενοικιαζόμενη εργασία χρησιμοποιείται σαν δούλιος σύπος για να παρακάμψουν και να καταργήσουν τα συγκροτημένα εργασιακά δικαιώματα που καταχωρήθηκαν στις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, αφού διαρκώς αλλάζει προς το χειρότερο η αναλογία των αμοιβόμενων εργαζόμενων με επιχειρησιακές και κλαδικές συμβάσεις και αυτών που εργάζονται με εργολαβία. Η εργοδοσία έχει ιδιαίτερο συμφέρον να ξεφορτώνεται υποχρεώσεις απέναντι στους εργαζόμενους. Τους πληρώνει λοιπόν για τη δουλειά τους έμεσα, μέσω του εργολάβου, καλύπτοντας το μισθό του εργαζόμενου και ταυτόχρονα και το κέρδος του μεσάζοντα, του σύγχρονου δουλέμπορου. Ακόμα και σε περιπτώσεις που βγαίνει σχετικά ακριβά αυτή η ανάθεση έργου σε εργολάβο, υπάρχουν περιπτώσεις που ο εργαζόμενος παίρνει 6 ευρώ ορομίσθιο μεικτά και ο εργολάβος 36 ευρώ από τη δουλειά του εργαζόμενου. Μακροπρόθεσμα όμως, ο πραγματικός εργοδότης έχει κέρδος και αυτοί όπως πάντα κοιτάνε σε βάθος χρόνου. Αναθέτουν λοιπόν αυτή τη βρώμικη δουλειά σε μεσάζοντες, βγαίνοντας οι ίδιοι από το κάδρο του κακοπληρωτή, αυτού που επιτίθεται στα εργασιακά δικαιώματα. Το κάνει ο δουλέμπορος για αυτούς. Έτσι, όλη η αλυσίδα των εργοδοτών είναι πιο ικανοποιημένη. Αυτός που χρησιμοποιεί την εργολαβική εργασία ξεφορτώνεται από περιτά βαρύδια στον αγώνα του για την ενίσχυση της θέσης του στον ανταγωνισμό με τους άλλους εργοδότες και ο εργολάβος βάζει στην τσέπη χρήμα με τα κεφάλια των εργαζόμενων που έχουν γίνει λάστιχο, οι οποίοι είναι σίγουρα κακοπληρωμένοι και συχνά πυκνά ανασφάλιστοι ή ακόμα και απλήρωτοι.
από τη μεριά της η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, συνεχίζοντας το φιλοεργοδοτικό δρόμο που χάραξε ο ΣΥΡΙΖΑ, κινείται με ταχύτητα. Έχει δώσει δείγματα γραφής με την αντεργατική νομοθεσία που θεσπίζει ανάμεσα στο επιχειρούμενο χτύπημα στις συνδικαλιστικές οργανώσεις, το χτύπημα στο δικαίωμα της απεργίας. Πρόσφατα απάλλαξε τους εργοδότες που απασχολούν ενοικιαζόμενους εργαζόμενους από οποιαδήποτε εργοδοτική ευθύνη. Ένα ακόμα δείγμα γραφής της κυβέρνησης είναι το νομοσχέδιο που φέρνει άμεσα και σε σχέση με την περαιτέρω ιδιωτικοποίηση πρώτων μονοπωλίων, της ΔΕΗ και της ΔΕΠΑ, που βάζει στο στόχαστρο τις επιχειρησιακές συλλογικές συμβάσεις, όλα τα δικαιώματα των εργαζομένων αλλά κυρίως τη σταθερή εργασία. Χωρίς ντροπή, μάλιστα, προχωρούν σε χαρακτηρισμούς από μεριάς της κυβέρνησης ότι αυτό αποτελεί εξυγχρονισμό και εξυγίανση. Αυτή είναι η ανάπτυξη που ευαγγελίζονται. Απλά θεωρούν ότι βάζοντας τη φράση για όλους πλάι στην ανάπτυξη μπορούν να ξεγελάσουν και να κοροϊδέψουν τους εργαζόμενους και τους ανέργους. Το πώς εννοούν την ανάπτυξη το έχουμε καταλάβει καλά στο πετσί μας. Φροντίζουν και να τη σηματοδοτούν με ποικίλους τρόπους. Πώς αλλιώς να εκλάβει κανείς ότι την ίδια μέρα που κυβέρνηση και εργοδότες πανηγυρίζουν για τις 16 κινέζικες επενδύσεις, ο ΣΕΒ προσφεύγει για την εξαίρεση των εργατών της Κόσκο από τα βαρέα και αντικειμενά. Πλάι στα έργα και τις ημέρες των κυβερνήσεων, αξιοσημείωτη δράση έχει και ο εργοδοτικός κυβερνητικός συνδικαλισμός, ο οποίος μπορεί να είναι ευέλικτος και να εμφανίζεται σήμερα τάχα ότι έχει αγωνιστικό προσανατολισμό, ανάλογα με το ποιος είναι στην κυβέρνηση. Ωστόσο, δεν σβήνει, δεν παραγράφεται η στάση του στην αποδοχή της δημιουργίας εργαζομένων πολλών ταχυτήτων. Μόνιμοι με ατομικές συμβάσεις, συμβασιού και ορισμένου χρόνου, εργαζόμενοι με σύμβαση έργου, εργολαβικοί, ενοικιαζόμενοι, έχουν όλα την υπογραφή τους. Ακόμα στα σωματεία που πλειοψηφούν αυτές οι δυνάμεις δεν δέχονται να εγγράψουν ως μέλη τους τους συναδέλφους που εργάζονται μέσω εργολάβου ή με σχέσεις ορισμένου χρόνου, αλλού χρησιμοποιώντας δικαιολογίες. Να δούμε αν θα μείνει στη δουλειά, αν θα σου ανανεωθεί η σύμβαση. Και αλλού απροκάλυπτα παραδεχόμενοι ότι δεν θέλουν να εκπροσωπούν αυτούς τους εργαζόμενους. Ρίχνουν νερό έτσι στο μήλο της διαίρεσης των εργαζομένων από τις πολλαπλές εργασιακές σχέσεις και βάζουν εμπόδια στην κοινή συνδικαλιστική δράση των εργαζομένων, κάνοντας τους εργοδότες να τρίβουν τα χέρια τους από ικανοποίηση. Συνάδελφοι και συναδέλφισσες, εκτιμάμε ότι το άνοιγμα που κάναμε για το ζήτημα των ελαστικών εργασιακών σχέσεων με αιχμή το αίτημα για κατάργηση των δουλεμπορικών επιβεβαιώνει την ανάγκη να συνεχίσουμε δραστήρια και με αμύωτη ένταση τη συνδικαλιστική προπαγανδιστική δουλειά γύρω και από αυτό το ιδιαίτερο ζήτημα, που δεν είναι αποκομμένο από τη συνολική επίθεση που δέχονται οι εργαζόμενοι, έχει όμως τη δική του ξεχωριστή βαρύτητα. Η στάση των εργαζομένων που απευθυνθήκαμε μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε, έχοντας στο μυαλό μας ότι είναι μια δουλειά υποδομής για το συνολικό δυνάμωμα των σωματείων, της δράσης τους, το δυνάμωμα της εργατικής αλληλεγγύης και αγωνιστικής εισπύρωσης. Ιδιαίτερο ρόλο σε αυτό παίζουν τα κλαδικά σωματεία. Συνενώνουν εργάτες με διαφορετικές σχέσεις εργασίας, διαφορετικούς εργοδότες. Η δύναμή τους κρύβεται στο ότι ενιοποιούν τη δράση και τον αγώνα απέναντι στην ενότητα των εργοδοτών που τα βρίσκουν μεταξύ τους μια χαρά στο πώς θα χτυπήσουν τα εργασιακά δικαιώματα, αντιπαρατάσσουμε την κλαδική οργάνωση των εργατών. Αυτό δεν μειώνει στο ελάχιστο την ευθύνη και τη σημασία των επιχειρησιακών σωματείων, τα οποία πρέπει να ενισχύουν αυτήν ακριβώς την κατεύθυνση της ενότητας και της κοινής δράσης της εργατικής τάξης κόντρα σε κυβέρνηση και εργοδοσία. Έχουμε χρέος να απαντήσουμε δυναμικά, παλεύοντας απέναντι στις ελαστικές σχέσεις εργασίας, απέναντι στο χτύπημα των κλαδικών συμβάσεων, τις μειώσεις σε μισθούς και ημερομίσθια, παλεύοντας σταθερά για την κατάργηση των γραφείων ευέλικτης εργασίας, των δουλεμπορικών και της ενοικίασης εργαζομένων, για να μπει ένα τέλος στις ευέλικτες μορφές εργασίας που κάνουν λάστιχο τους εργαζόμενους, φέρνουν τα πάνω κάτω στην οικογενειακή και προσωπική ζωή, λογίζοντας μόνο την ικανοποίηση των αναγκών του εργοδότη. Διεκδικούμε την κατάργηση όλων των ευέλικτων εργασιακών σχέσεων, μόνιμη και σταθερή δουλειά για όλους με πλήρη και σύγχρονα δικαιώματα, την υπογραφή και εφαρμογή συλλογικών συμβάσεων εργασίας με αυξήσεις για όλους, ανάκτηση των απολειών, κανένας κάτω από τα 751 ευρώ, κανένας εργάτης στα δουλεμπορικά, κλείσιμο όλων των δουλεμπορικών γραφείων, άμεση απορρόφηση αυτών των εργαζομένων από τις επιχειρήσεις που εργάζονται, μέτρα για την υγεία και την ασφάλεια στους χώρους δουλειάς.
Οι εργαζόμενοι έχουν μόνο να κερδίσουν αν κρατήσουν μακριά τους την ηρωλατρεία τις μειωμένες απαιτήσεις. Αν σταματήσουν να υιοθετούν τη λογική του μικρότερου κακού. Αν σταματήσουν να διαλέγουν ανάμεσα στο κακό και στο λιγότερο κακό. Υπάρχει ο δρόμος της οργάνωσης και του αγώνα. Ο δρόμος της ενίσχυσης των σωματείων με ταξική κατεύθυνση. Της ενότητας της εργατικής τάξης. Ο δρόμος της διεκδίκησης και της πάλης, της ενίσχυσης του δημοκρατικού και ενωτικού συνδικαλιστικού μετώπου που στη χώρα μας είναι το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο. Συνάδελφοι, πολλές φωνές, σαν σιρήνες, ηχούν στα αυτιά μας να κάνουμε υπομονή, να συμβιβαστούμε. Στο όνομα του ότι από την οικονομική ανάπτυξη θα πέσουν χάμω κάποια ψίχουλα, μας καλούν να ζήσουμε με αυτά. Στην επόμενη κρίση, που θα ακολουθήσει με βεβαιότητα παρόμοια με το ότι αύριο ο ήλιος θα ανατείλει από την Ανατολή, θα μας πούνε πάλι να επομισθούμε όλη τη χασούρα, όλα τα βάρη, με την ελπίδα ότι θα ξανάρθει η ανάπτυξη. Φαύλος κύκλος. Αυτό που δεν μας λένε όμως, είναι ότι ολοένα ο παραγόμενος πλούτος αυξάνει δραματικά, ότι το κομμάτι που απολαμβάνει ο εργαζόμενος λαός ολοένα και μικραίνει. Συνάδελφοι, αν κοιτάξουμε γύρω μας, θα δούμε σύγχρονα θαύματα στην τεχνολογία και στην επιστήμη. Η ίδια η παραγωγική διαδικασία έχει τραβήξει προς τα μπρος. Οι παραγωγικές δυνατότητες έχουν γιγαντώσει. Αυτές οι νέες δυνατότητες δείχνουν προς τα μπρος, προς την απελευθέρωση του ανθρώπου από τα δεσμά της εργασίας. Θα μπορούσαμε να δουλεύουμε λιγότερο, να απολαμβάνουμε περισσότερα. Αντί αυτού όμως, η ζωή του εργαζόμενου, αντί να καλυτερεύει από κάθε σκοπιά, χτυπιέται από παντού. Αντί να μειώνεται, για παράδειγμα, ο εργάσιμος χρόνος, αυξάνει η ανεργία και παράλληλα εντατικοποιείται η δουλειά. Αντί να αυξάνουν τη μισθή, παίρνουν το ΛΟΕΝΑ μέτρα για να χτυπιούνται τα μεροκάματα και οι συντάξεις. Αντί να έχουν υψηλού επίπεδου παροχές υγείας και συνθήκες ασφάλειας στους χώρους δουλειάς, οι επαγγελματικές ασθένειες αυξάνονται. Το ίδιο και τα εργατικά ατυχήματα, ακόμα και τα θανατηφόρα. Τι είναι, συνάδελφοι, αυτό που τελικά μπαίνει φρένο στο να ζούμε σαν άνθρωποι, να ικανοποιούμε τις ανάγκες μας για να έχουμε κατοικία, να έχουμε υγεία, παιδεία. Να έχουμε ελεύθερο χρόνο για τον εαυτό μας και για τις οικογένειές μας, τους αγαπημένους μας, για να μπορούμε να ταξιδέψουμε, να ασχοληθούμε με τον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Οι συνθήκες για να γίνουν όλα αυτά υπάρχουν. Αυτό που παίρνει τροχοπέδι στην ικανοποίηση των αναγκών μας είναι η μοναδική κινητήρια δύναμη της καπιταλιστικής οικονομίας, που είναι η ακόρεστη δίψα των καπιταλιστών για κέρδη. Αυτή καταδικάζει τις μάζες στην πάλη για επιβίωση. Αυτή μαζί με τη στήριξη των κυβερνήσεων. Το πολιτικό τους προσωπικό που φροντίζουν να οικοδομούν και να ανανεώνουν το ατελείωτο αντεργατικό εμπλοστάσιο. Συνάδελφοι, η σημερινή πάλη των σωματείων πρέπει να υπηρετεί και να ανοίγει το δρόμο για την ανατροπή αυτής της κατάστασης. Όλοι οργανωμένοι στα συνδικάτα μας έχουμε τη δύναμη να τους ανατρέψουμε. Το έχει αποδείξει άλλωστε η ιστορία των αγώνων της εργατικής τάξης. Με δυνατό ταξικό εργατικό κίνημα και συνεχή αγώνα που θα βάζει στο επίκεντρο τις σύγχρονες ανάγκες των εργατών. Τους δηλώνουμε ότι δούλοι του 21ου αιώνα δεν θα γίνουμε. Καλή συνέχεια.